καιρό που έμαθα τον κόλπο του πηδήματος έγινα πρώτο σκόρερ. Εγώ του πρωταθλήματος πέρα από τα αθλητικά. Όμως έμαθα και άλλα που θέλουν προφυλάξεις και διαφέρουν από την μπάλα. Αν αγαπάς το τέρι σου πρέπει να το ζητήσεις. Για να μην χρειαστεί το κεφάλι να χτυπήσεις. Το βάζεις απλά γιατί δεν μοιάζει με γύψο. Και πριν το καταλάβεις σου φωνάζει να πεις πίτσο. Έρωτας και πόλεμος που είχε επικοινήσει. Αν φορέσω το σκουφάκι κάποιος να με σταματήσει. Αν σ' αρέσουν τα πολλά, διαφορά έχει και με γεύσεις. Για όλα τα γούστα, ό,τι χρώμα και αν διαλέξει. Πάντα στο πορτοφόλι μέσα έχει και αυτά. Πολλές φορές πιο χρήσιμα από τα μετρητά. Γύρω τόσα γίνονται, το βλέπεις στις ειδήσεις. Για το να μην τραπείς, το σκουφάκι να ζητήσεις. Over and over I'm falling. Βάει το σκουφάκι, σκέψου όρημα. Σκέψου όρημα. Να μην κολλήσεις, αφροδίσια. Στην μπάλα προφυλάξεις, μια πάσα θέλω μόνο. Εσύ θα τη σηκώνεις και εγώ θα την καρφώνω. Χωρίς την προφύλαξη, έχασες τον κόλπο. Είναι σαν να πηγαίνεις στον πόλεμο χωρίς όπλο. Εμένα, άσε με, έχω βρει τον τρόπο. Μου έχουν δώσει σύμβουλες που έχουν πιάσει τόπο. Αυτό για σκύλια όλους μας, χωρίς εξαίρεση. Τις προάλλες μου με ό,τι έχει καθυστέρηση. Αγωνιούσα μέρες χωρίς να κοιμηθώ. Την έπαθα και έμαθα και έβαλα μυαλό. Και αν έχεις οπλίσει και έχεις. Πρέπει πρώτα να δεις αν ο πύρος σου κουμπώνει. Σκέψου όρημα τρελέ και φορά το σκουφάκι. Αλλιώς δεν βλέπω σήμερα να τρώσω κολατάκι. Και μια συμβουλή δεν έχει και θυμίσει, πρόσεξε που βάζει την υπογραφή σου. Over and over I'm falling. Βάει το σκουφάκι, σκέψου όρημα. Σκέψου όρημα. Να μην κολλήσεις, αφροδίσια. Αφροδίσια. Βάλ' το σκουφάκι, σκέψου όρημα. Σκέψου όρημα. Να μην κολλήσεις, αφροδίσια. Βάλ' το σκουφάκι, σκέψου όρημα. Σκέψου όρημα. Να μην κολλήσεις, αφροδίσια. Εύκολο είναι. Υπερπαραγωγή σήμερα, το αχτύπητο δίδυμο έβαλε μαζί τους και το DJ Έλληνα. Και έτσι λοιπόν, είσαστε ενώπιον της Κριτικής Επιτροπής, χωρίς σκονάκι αυτή τη φορά, προοδεύσατε, είχατε μάθει τους στίχους, πολύ σημαντικό, ευγενία, σε ακούμε. Εντάξει, δεν ήταν και πολύ δύσκολη στίχη. Δεν ενθουσιάστηκε. Θα μας πει κι άλλα τώρα. Τις άλλες δύο φορές μου αρέσατε περισσότερο. Και γέλασα. Τώρα, εντάξει, περίμενα κάτι πολύ καλύτερο από εσάς, η αλήθεια είναι. Οι στίχοι του τραγουδιού σας, εντάξει, μπορεί να μεταφέρουν ένα κοινωνικό προβληματισμό. Με ενοχλεί που είναι μόνο να μην κολλήσεις, Αφροδίσια, και δεν είναι και για να μην μεταδώσεις κιόλας. Δηλαδή, δεν είναι αυτονόητο ότι θα κολλήσεις μόνο, μπορεί και να το μεταδώσεις. Από την άλλη μεριά, εγώ τι άλλο να πω, νομίζω η Κριτική Επιτροπή σας έφτασε μέχρι εδώ, καλά κάναμε. Ελπίζω να πάτε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Βαγγέλης Περής. Μας έχουν πει από την παραγωγή ότι έχουμε στη διάθεσή μας ένα λεπτό, το οποίο εγώ θα το παραχωρήσω ξανά στην Ευγενία, γιατί θέλω να μου πει για το στίχο αυτό που λέει. Από τον καιρό που έμαθα το κόλπο του πηδήματος, έγινα πρώτο σκόρερ εγώ του πρωταθλήματος. Δεν το καταλαβαίνεις, Βαγγέλη μου. Δεν σας το εξηγήσω. Θα ήθελα μια ανάλυση, γιατί νομίζω ότι έκανες μια τοποθέτηση που ήταν γενική. Να σου κάνω ένα σχεδιάγραμμα, θέλεις να σου δείξω ακριβώς. Και το άλλο αυτό που λέει, το βάζεις απλά γιατί δεν μοιάζει με γύψο και πριν το καταλάβεις σου φωνάζει Λάμπης Μίτσο. Αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω εγώ. Μάλλον ο Χάρης μπορεί καλύτερα. Επίσης, Βαγγέλη, γύρω τόσα γίνονται, το βλέπεις στις ειδήσεις, γι' αυτό να μην τραπείς, το σκουφάκι να ζητήσεις. Έχει απ' όλα τα σχολεία. Εγώ φαντάζομαι πόσο πολύ θα χάρη και η Ελευθερίου ακούγοντας όλο τον κόσμο να τραγουδάει το Αφροδίσια. Ως τυχουργός ειδικά. Αλλά επαναλαμβάνω ότι ήδη έχω τα 40 δεύτερα τα έχω μιλήσει.
Λείπουν 20, θέλω ξανά τοποθέτηση της Ευγενίας. Επανατοποθέτηση. Ναι. Εγώ εξηγούσα κατά τη διάρκεια της τοποθέτησης του Βαγγέλη ότι κάποιο από αυτά δεν μπορώ να το εξηγήσω εγώ, οπότε δίνω την δική μου θέση στο Μήπως Χάρη. αυτή η στίχη, αν τους έβαζες εσύ μουσική, θα ήταν καλύτερο το αποτέλεσμα. Το φαντάζεσαι αυτό. Όχι. Η σιωπή της προς απάντησή σου. Μιλήσατε για τη στήση στο πρώτο, μιλήσατε για το παλούκι, τώρα μιλήσατε και για την καρνταρόμπα. Τονίσατε όλο αυτό το πράγμα. Ήταν ένα τρίπτυχο αυτό. Ήταν εντύπωση που περιφέρεστε γύρω από αυτό το θέμα, Σας αρέσει το pole dancing, Μας απασχολεί πολύ αυτό. Αλήθεια.